1. Πάμε, ο χρόνος σου αρχίζει τώρα. Σας ξεκινώ την παρουσίαση προσφέροντας ένα αστιχόνερο για να καθαρίσουμε τους ευθύκους σας κάλικες και τον οργανίσουμε έτσι ώστε να αποδεχτείτε το κοκτέιλ ολοκληρωμένο. Πάμε ένα ταξίδι γεύσεων, αρωμάτων, απόλαυσης, δροσιάς και χαλάρωσης. Όπως ακριβώς το μαρτυράκι το όνομα του κοκτέιλ μου, Μαστίχα Σπάρ. Θα βάλουμε αυτό το συστατικό τσιλί για τη σπερτάδα που χρειάζεται για να δείξουμε την οξύτητα που έχει το μοσχολέμο του νοχείου και την ισορροπία. Επίσης, για να αναδείξει και τα υπέροχα αρώματα και γεύση της μαστίχας χείου. Κάτω, εδώ. Η κάμερα είναι εδώ. Στη συνέχεια θα βάλουμε σιρόπι αγωδιού, 3 cl. Καταγγείλει είναι αρώματα και τα φρεσκάρα που χρειαζόμαστε. Στη συνέχεια θα βάλουμε μισό CL έκπλησους, για να μας δώσει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να υποδεχτούμε τα φύλλα από γόνιανδρο και να πείσουμε την ξεχωριστή τους γεύση, τα οποία δεν τα πατάμε. Στη συνέχεια θα βάλουμε και σύρο. Είναι ένα καθαρό απόσταγμα σταφυλίου που δίνει αρμονικά σε γεύση και μυρωδιά με τη μαστίχα. Θα βάλουμε 6 CL. Και θα βάλουμε και... Συγγνώμη, βάλαμε 8 CL. Θα βάλουμε και 6 CL λιγά μαστίχα χείου, ένα καθαρό απόσταγμα μαστίχας χείου με πλούσια αρώματα μαστίχας, αρώματα κέδρου και πεύκου να χαϊδεύουν τον ουρανίσκο. Θα το μοιράσω σε 4 ποτήρια για να έχουμε ισορροπία γεύσεων.
ταξίδι λοιπόν το γεύσιμο των αρωμάτων έχει τελειώσει. Ο μαστίχας πάει έτοιμο. Στη γεια σας.